περιοχή, στο Τόκιο, έχουν ανθίσει τα δέντρα Κιμοξέ. Είναι έτσι. Βάζουν μια πάρα πολύ έντονη μυρωδιά, έτσι φρουτένια, και μυρίζει όλο το Τόκιο. Πάμε μέσα. Η Ελένη στο Τζαπάν. Γεια σας! Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επίσκεψή σας στο κανάλι μου, η Ελένη στο Τζαπάν, και ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους μέχρι τώρα έχετε κάνει εγγραφή. You are the best. Αυτό το βίντεο είναι μικρούλι, είναι μια μικρή ιστορία. Θα σας πω απλά για το πρώτο μου σπίτι εδώ στο Τόκιο και θα σας πω και λίγα πράγματα για το Σέντο και πώς με αντιμετώπιζαν οι άνθρωποι εκεί. Ελπίζω να σας αρέσει. Σέντο εννοώ τα δημόσια λουτρά. Σέντο, δημόσια λουτρά. Επίσης, θα ήθελα να ζητήσω λίγο συγγνώμη για το μαλλί. Φταίει ο καιρός. Ο καιρός φταίει, έχει υγρασία γιατί έρχεται τυφώνας. Πες ότι είναι η γοητεία μου. Γεια σας λοιπόν. Τους πρώτους 6 μήνες εδώ στο Τόκιο έζησα στην περιοχή Νακάνο. Είναι πολύ κοντά στη Σιντζούκου, στο κέντρο του Τόκιο. Όταν πρωτοήρθα εδώ δεν είχα αρκετά χρήματα. Δηλαδή έγιναν όλα τόσο γρήγορα και τόσο ξαφνικά, όπου είχα μόνο 3 μήνες για να μαζέψω ένα μικρό χρηματικό ποσό για να μπορώ να το βγάλω πέρα τους πρώτους μήνες. Οπότε δεν μπορούσα να νοικιάσω ένα φυσιολογικό διαμέρισμα, γιατί το Τόκιο είναι πανάκριβο. Και ειδικά άμα είσαι ξένος, για να βρεις ένα οικονομικό διαμέρισμα είναι ακόμα πιο δύσκολο, ειδικά αν δεν μιλάς τη γλώσσα. Υπάρχει λίγο μια μικρή διάκριση σε αυτό το τομέα. Για τους ξένους συνήθως τσιμπάνε τις τιμές λίγο παραπάνω. Ειδικά για αυτούς που δεν ξέρουν πώς λειτουργεί το όλο σύστημα. Θα κάνω βίντεο για αυτό την επόμενη φορά. Τέλος πάντων, δεν είχα πολλά χρήματα, οπότε αναγκάστηκα να νοικιάσω ένα μικρό δωμάτιο σε ένα πολύ παλιό σπίτι. Οι ιδιοκτήτες του οποίου είναι ένα ηλικιωμένο ζευγάρι. Μοιραζόμουν τον δεύτερο όροφο. Φανταστείτε, είναι ένα παλιό σπίτι, είναι ο πρώτος όροφος όπου έμεινε το ηλικιωμένο ζευγάρι και ο δεύτερος όροφος όπου είχε 3 δωμάτια. 1, 2, 3, 4 δωμάτια, τα οποία αυτό το ηλικιωμένο ζευγάρι τα νίκιαζε. Λοιπόν, εγώ νίκιαζα ένα δωμάτιο και μοιραζόμουν τον όροφο με άλλα 3 αγόρια Ιάπωνες. Πολύ καλά παιδιά, δεν είχα θέμα κανένα. Ξέχασα να αναφέρω ότι είναι πολύ οικονομικό, δηλαδή 20.000 γεν το μήνα, κοντά 180 ευρώ. Γι' αυτό το νίκιασα βασικά. Το αστείο ήταν ότι αυτό το σπίτι, όντας τόσο παλιό, δεν είχε μπάνιο. Είχε ένα νηπτήρα, είχε μια τουαλέτα, λεκάνη τουαλέτας, αλλά δεν είχε μπάνιο για να μπορέσω να κάνω ντους. Οπότε η ιδιοκτήτρια του σπιτιού, που ήταν πάρα πολύ καλός άνθρωπος, επειδή ήμουν κορίτσι, μου έδωσε την άδεια να χρησιμοποιώ το μπάνιο της. Αλλά μερικές φορές ένιωθα πάρα πολύ άσχημα να πάω να κάνω μπάνιο στο δικό της μπάνιο, ειδικά όταν ήταν εκεί και ο σύζυγος. Ήταν λίγο άβολη όλη η κατάσταση. Οπότε η άλλη είχα μια εναλλακτική, η οποία ήταν να πάω να χρησιμοποιήσω τα δημόσια λουτρά. Τα δημόσια λουτρά στα ιαπωνικά είναι σέντο και έχουν μια ολόκληρη ιστορία από πίσω τους. Πριν κάμποσα χρόνια υπήρχε σέντο σε κάθε γωνία. Ήταν κάτι πολύ συνηθισμένο για τους Ιάπωνες και σε όλες τις μεγάλες πόλεις υπάρχουν δημόσια λουτρά. Και τα παλιά σπίτια, ειδικά αυτά που είχαν χτιστεί γύρω στις δεκαετίες του 40-50, λίγο μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, συνήθως δεν είχαν μέσα μπάνιο και ο κόσμος πήγαινε στα δημόσια λουτρά. Υπάρχουν ακόμα δημόσια λουτρά τα οποία έχουν απομείνει σε διάφορες περιοχές του Τοκίου, αλλά μερικά είναι
εξυγχρονισμένα, έχουν δηλαδή ανακαινιστεί και είναι πεντακάθαρα, πανέμορφα, έχουν και σπα και σάουνα και διάφορες άλλες υπηρεσίες, μπορείς να κάνεις μασάζ, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι σαν έτσι πολυτελές σπα. Αλλά υπάρχουν και τα μερικά παλιά, όπως είναι αυτό που πήγαινα εγώ. Σε αυτό το παλιά σέντο, δυστυχώς είναι δύσκολο να πάρω βίντεο σε ένα σέντο, γιατί ξέρετε, όλοι εκεί μέσα είναι γυμνοί, είναι λίγο τσιτσίδι, οπότε δεν επιτρέπονται οι κάμερες ή τα κινητά, οπότε θα σας το περιγράψω. Θα βάλω και φωτογραφίες να δείτε, έχω βάλει εδώ και εδώ, κάπως έτσι είναι μέσα. Είναι το σέντο χωρισμένο σε αντρών και γυναικών, αλλά στα παλιά σέντο υπάρχει ο επιτηρητής. Ο επιτηρητής ο οποίος κάθεται στη μέση του κτηρίου, να πω, στη μέση του δωματίου, τεράστιου δωματίου, το οποίο είναι χωρισμένο στα δύο, αντρών και γυναικών, κάθεται στη μέση και επιτηρεί και τις δύο πλευρές. Οπότε, ναι, φανταστείτε, είναι σε ένα υπερυψωμένο γραφείο και κάθεται και κοιτάει και την πλευρά των γυναικών και την πλευρά των αντρών. Και σε αυτό το σέντο που πήγαινα εγώ, επιτηρητή συνήθως ήταν η ιδιοκτήτρια του σέντο, μια καλή κυρία που δεν είχα θέμα να με διγυμνεί, γιατί εντάξει, γυναίκα. Αλλά μερικές φορές ήταν και ο γιος. Και ο γιος της ιδιοκτήτριας, ο οποίος καθόταν εκεί και ήταν λίγο οπότε κάθε φορά που πήγαινα να κάνω μπάνιο εκεί, έμπαινα μέσα, ρίχνα μια ματιά, αν ήταν ο γιος, έλεγα τι κάνετε και καταστροφή, και πηγαίνα στο άλλο. Το άλλο ήταν 10 λεπτά πιο μακριά από 10 λεπτά περπάτημα λίγο πιο μακριά, και βαριόμουν συνήθως να πηγαίνω εκεί, γιατί αν και ήταν πολύ καλύτερο, θέλω να πω, ήταν από αυτά τα ανακαινισμένα, είχε και ωραίο μπάνιο. Η διαφορά είναι ότι στο παλιό σέντο συνήθως δεν είχε πολύ κόσμο, ήταν ήσυχα, οπότε είχα το μπάνιο όλο δικό μου τις περισσότερες φορές. Στο καινούριο σέντο, επειδή ήταν και πιο δημοφιλές, πήγαινε πολλής κόσμος, και στο καινούριο σέντο με κοιτάγανε και πολύ, γιατί εκείνο τον καιρό ήμουνα και πολύ παχουλή, ήμουνα κοντά 110 κιλά, και οι παχουλές, γενικά το παχουλό εδώ αντιμετωπίζεται κάπως περίεργα, ή είναι σαν, πώς να το πω, είσαι παχουλή, είσαι τόσο γλυκιά και τόσο όμορφη και τόσο διαφορετική, γιατί το στάνταρ εδώ στην Ιαπωνία είναι να είσαι κομψός έως πολύ αδύνατος, δηλαδή κοκαλιάρης, οπότε οι παχουλοί θεωρούνται ως έτσι ένα σπάνιο διαφορετικό πρότυπο ομορφιάς, αλλά φυσικά και καταδικάζεται επίσης, είναι περίεργο. Και εγώ με τα 100 πόσα κιλά μου τραβούσα πολλά βλέμματα, και επίσης είχα και τατουάζ. Τα τατουάζ εδώ είναι ακόμα ταμπού. Θέλω να πω ότι συνδέονται ακόμα με τους Γιάκουζα. Η Γιάκουζα είναι η Ιαπωνική μαφία. Η Ιαπωνική μαφία έχει αρχίσει εδώ και πολλά χρόνια. Κάπως έχει ησυχάσει, να το πω, εξαφανίζονται. Στη δεκαετία του 70-80 μπορούσες πάρα πολύ εύκολα να βρεις Γιάκουζα παντού στο Τόκιο. Κυκλοφορούσαν με μεγαλύτερη ελευθερία. Αλλά νομίζω στο τέλος της δεκαετίας του 80 ο τότε πρωθυπουργός έβγαλε μια μεγάλη ανακοίνωση και τους παγκλαρώσανε όλους, και τώρα είναι κάτι σαν ένα σπάνιο φαινόμενο να δεις Γιάκουζα, κρύβονται πάρα πολύ καλά. Τα τατουάζ εξακολουθούν να αντιπροσωπεύουν αυτό το γκρουπ ανθρώπων εδώ στην Ιαπωνία, οπότε ακόμα και στη δουλειά μου δεν μου επιτρέπεται να φοράω ρούχα, ας πούμε, επειδή έχω εδώ, δεν μου επιτρέπεται να φοράω κοντομάνικα, οποιαδήποτε εποχή. Πρέπει να τα καλύπτω συνέχεια. Το οποίο εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου, είναι θέμα δικό τους. Δεν είναι ότι θέλω να δειχτώ, κοίτα, έχω τατουάζ και τέτοια, οπότε δεν με πειράζει. Αλλά ναι, τα τατουάζ μου επίσης τραβούσαν τα βλέμματα, και είχα και κυριούλες που ερχόντουσαν από πάνω μου και κοιτάγανε, γιατί έχω ένα τατουάζ εδώ στην πλάτη, και με κοιτάγανε και λένε «Α, νιόν, κορεο ναν desu ka? Α, naruhodo».
Και η Ρέντας, ναι. Και μου πιάνανε την κουβέντα. Και γενικά ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα, αρκετά ντροπιαστική και άβολη περίοδος της ζωής μου οι πρώτοι 6 μήνες εδώ στο Τόκιο. Αν έρθετε ποτέ στο Τόκιο, σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα να επισκεφτείτε ένα σέντο, εάν δεν έχετε θέμα με το να είστε γύμνοι ανάμεσα σε άλλο κόσμο. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία και πολύ χαλαρωτική. Να κάθεσαι μέσα σε ένα μπάνιο, καυτό, τέλειο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εάν σας άρεσε, κάντε εγγραφή, κάντε like, μοιραστείτε το βίντεο και την επόμενη Παρασκευή έχω ετοιμάσει ένα φαντασμαγορικό βίντεο. Πήγαμε με τον Τακέσι στο σταθμό του Τόκιο, στην καρδιά της πόλης και έχουμε τραβήξει πολλά ωραία πράγματα. Οπότε τα λέμε την επόμενη φορά. Φιλιά! Yo!